Στο σημείο 0 βρίσκεται η οικονομία την επαύριο των εκλογών και τα δύο μεγάλα στοιχήματα που πρέπει να κερδιθούν είναι αφενός η εξασφάλιση της απρόσκοπτης χρηματοδότησης από τον μηχανισμό στήριξης για να λειτουργήσει η κρατική μηχανή και να στεγανοποιηθούν οι τράπεζες μέσω της ανακεφαλαιοποίησης και αφετέρου η ανάσχεση της μεγάλης ύφεσης σε συνδυασμό με τη βελτίωση του κλίματος στην αγορά. Με αυτά τα δεδομένα, αμέσως μετά τον σχηματισμό κυβέρνησης θα ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις με την Τρόικα. Όπως αναφέρει το Έθνος, το επικρατέστερο σενάριο δείχνει πως είναι αναγκαία η παροχή επιπλέον χρόνου προσαρμογής προς την Ελλάδα για να μειώσει το έλλειμμα κάτω από το 3% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος μέχρι και 2 χρόνια. Επειδή η επιμήκυση αυτή συνεπάγεται επιπλέον χρηματοδότηση, αναμένεται να συμφωνηθεί όπως υποστηρίζουν στις Βρυξέλλες, υπό την πολύ αυστηρή προϋπόθεση να τηρηθούν οι δεσμεύσεις που έχουν συμφωνηθεί στο μνημόνιο, απαλήφοντας πιθανότητα μόνο μερικούς σκληρούς όρους. Σύμφωνα με άλλες πληροφορίες, στην περίπτωση άμεσου σχηματισμού κυβέρνησης, η Τρόικα θα επισκεφθεί την Ελλάδα ακόμη και στα τέλη της επόμενης εβδομάδας για να έχει συνεργασία με το νέο οικονομικό επιτέλειο και να ενημερωθεί για τα μακροοικονομικά δεδομένα και την πορεία των μεταρρυθμίσεων. Σε κάθε περίπτωση, ωστόσο, καθώς η κατάρτιση του μεσοπρόθεσμου πλαισίου δημοσιονομικής στρατηγικής περίοδου 2013-2016 όσο και του προϋπολογισμού 2013 έχουν καθυστερήσει, δεν αναμένεται η εκταμείευση της χρηματοδοτικής στήριξης εντός του Αυγούστου. Σημειώνεται πως η αξιολόγηση της Τρόικας θα κρίνει την εκταμείευση της επόμενης δόσης ύψους 30 δισεκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων τα 25 θα διοχετευθούν για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Κυβερνητικά στελέχη εκτιμούν πως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα συνενέσουν στην εκταμείευση της παρακρατηθής σας δόσης του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ από το πακέτο του Μαΐου.